Στο παράδειγμά μας, αυτή είναι η πρώτη σελίδα του σχολείου. Βλέπετε υπάρχουν ανακοινώσεις, τομείς, ειδικότητες, πληροφορίες για το σχολείο. Υπάρχουν επίσης κάποια νέα από το ιστολόγιο του σχολείου, ενώ κάτω αριστερά υπάρχει η περιοχή στην οποία μπορεί ο γονέας να κάνει login πληκτρολογώντας τον αριθμό μητρώου του παιδιού του, που του έχει δοθεί από το σχολείο, επίσης και τον κωδικό του, και να πατήσει το κουμπί είσοδος για να του ανοίξει η καινούρια σελίδα, αυτή που βλέπουμε, με επιλογές να δει τις απουσίες για μια συγκεκριμένη χρονική περίοδο ή τους ελέγχους τριμήνων για το παιδί του. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα που βλέπουμε, πατάει προβολή έχοντας επιλέξει από τα αντίστοιχα πεδία από έως των ημερομηνιών τις απουσίες για τον μήνα Ιανουάριο και στη συνέχεια πατάει το κουμπί προβολή. Πάτοντας το κουμπί προβολή δημιουργείται ένα PDF, το οποίο είναι το ειδοποιητήριο απουσιών. Γράφει αναλυτικά για τη μαθήτρια, ημερομηνίες από έως, ποιες είναι οι απουσίες της, ποιες είναι οι δικαιολογημένες, ποιες είναι οι αδικαιολόγητες, και υπογράφει στο τέλος ο διευθυντής σπουδών. Πάλι στην αρχική οθόνη του γονέα, εάν επιλέξει να πάρει με email, πρέπει να πατήσει αποστολή με email, ώστε το ειδοποιητήριο των απουσιών θα του σταλεί με email στη διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου του. Στους βαθμούς των τριμήνων μπορεί να επιλέξει από τα τρίμηνα για ποιο τρίμηνο τον ενδιαφέρει να δει τις απουσίες. Στο παράδειγμά μας επιλέγει ότι θέλει να πάρει για όλα τα τρίμηνα το δελτίο πρόοδου και πατά το κουμπί προβολή και αναδημιουργηθεί, όπως και πριν, ξανά ένα PDF, το οποίο είναι το δελτίο προόδου του μαθητή. Φαίνεται αναλυτικά η βαθμολογία των μαθημάτων σε όλα τα τρίμηνα, ο γενικός μέσος όρος του, και εάν θέλει να πάρει το δελτίο πρόοδου με email, τότε θα πρέπει από την αρχική οθόνη ξανά να πατήσει το κουμπί αποστολή με email για να του αποσταλεί το δελτίο προόδου στο ηλεκτρονικό ταχυδρομείο του. Τέλος, πατώντας το κουμπί έξοδος, βγαίνει από την εφαρμογή και επιστρέφει στην αρχική σελίδα του σχολείου.